σας παιδιά, σήμερα εγώ ο Χρήστος και η Αναστασία. Μπορείτε να μου πείτε Αναστασία Ισία. Αναστασία Ισία. Ναι. Η θείας μας της Αναστασίας θα είναι από εδώ πέρα μέχρι εδώ. Άμα δεν το δείξα καλά, συγχωρέστε με. Από εδώ πέρα μέχρι εδώ. Και θα παίξουμε μπάλα με λούτρινο αρκουδάκι. Όπως το είπαμε και πριν. Με χταποδάκι. Βλέπετε, εμείς θα κάνουμε αυτά. Ωραία, τώρα θα παίξουμε. Βάζω εδώ την κάμερα. Περιμένετε. Ωραία. Σία πάνε εκεί. Η Σία θα είναι τέρμα πίσω. Σία πάνε τέρμα πίσω. Τι είχαμε. Η Σία θα είναι τέρμα πίσω και εγώ τέρμα πίσω. 3. Εγώ θα τρέξω στην μπάλα και εσύ. 3, 2, 1, πάμε. Τρέξω στην μπάλα. Πάνε στην αιστεία σου. Καλό γκολ. Τώρα θα δείτε το δικό μου, παιδιά. Τώρα θα δείτε το δικό μου. Πάμε. Τρία, 2, 1. Όχι. Λάχας είναι. Λάχας. Πάμε. Τόσο σαν. Έξω έχεις. Θα πάμε. Παίζεις. Αν δεν βλέπετε καλά, συγγνώμη, δεν μπορούμε, όσο μπορούμε δείχνουμε. Πού να το βάλουμε? Θα το βάλουμε εδώ πέρα. Δεν μπορούμε αλλού. Αλλού δεν μπορούμε. Περίμενε. Ωραία, πάμε. Περίμενε. Να κάνουμε λίγο την κάμερα. Ωραία, πάμε. Δεν μετράει. Εγώ. Εσύ είχες. Παίζει. 3, 2, 1, παίζει. Εντάξει, πλάι. Όχι. Χέρι έκανα. Πάω εδώ. Με το εγώ το χλάκας θα το πιάσω. Πάμε. Ναι. Μπορώ τώρα να πιάσουμε τα. Θα βάλω γκολ. Μόνο σε κανονικότητα, παιδιά. Μόνο σε κανονικότητα. Μπορεί να πω ψηφικά μέσα. Απέναντι. Θα το βάλω με Ρονάλντο. Εκεί μαμά. Όχι! Δεν νικάει. Δεν φάω. Μέση είμαι. Περίμενα στο. Παίξε. Η Σία δεν ξέρει να παίζει μπάλα. Εγώ πηγαίνω μπάλα. Πάμε. Τελικά 2-1 Σία. Και τώρα γκολ για τους Messi φαν. Πάμε. Σέντρα
κάνω τη σέντρα. Πάμε. Να νικήσω εύκολα. Όπα. Έπεσε στην όχα μου. Γελάς να μου φεύγει. Άντε, δεν ξέρω. Τέσσερα είναι το σκορ. Μπορεί και να είναι 3-1, δεν ξέρω. Γκολ. Βλάγας είμαι. Είχα έξω. Δεν μετράει. Παιδιά, είχα έξω. Δεν μετράει. Είχα έξω. Αν σας αρέσει αυτό το βίντεο, μην χάσετε ούτε ένα κανάλι από μας. Θα ξανακάνουμε βιντεάκι να το έχετε υπόψη. Ναι, να το θυμίσετε στο μυαλό. Πάμε. Έχω έξω, δεν μετράει το γκολ. Μη χαίρεσαι. Πάμε, πες. Όχι. Δοκάρι. Μην ρωτήσετε γιατί έχουμε παντόφλες. Δεν έχουμε αυτές. Ούτε ψεύτικες. Φτάνει λίγο. Παίζει. Δοκάρι ήταν, δοκάρι. Πάμε. Γκολ! Δοκάρι για μέσα! Πήρα. Όχι, βαρκήθηκα. Γκολ! 5-1. Δεν μπορεί να κάνω γκολ. Λέτε να κάτσω καμιά ώρα. Συγγνώμη παιδιά για το... Περιμένετε να κάνουμε το χαλί. Περιμένετε. Ωραία, το κάνουμε το χαλί. Ωραία. Ναι. Έβαλε κουρκεσιά. Κουράστηκα. Το σπάνε 6-5. 4-2 είναι. Μετά θα κάνουμε τέλος. Εμίχρονο. Παιδιά, έχουμε εμίχρονο. Το σκορ έληξε 4-2. Εγώ είμαι 2. Και εγώ 4. Πάμε. Παιδιά, θα σας πάρω μαζί μου. Θα κάνω λίγο προπόνηση. Θα κάνει εσύ. Τι είπες, ξαναπες το. Κάνω προπόνηση λίγο. Προπόνηση. Με το λούτρινο, να ξαναθυμίσουμε. Με το λούτρινο. Ναι. Αρκουδάκι. Ωραία. Θέλετε να δείτε να παίζει, κάνει προπόνηση εσύ, δέστε τι. Περιμένετε, ας το κάνουμε λίγο καλύτερο, έτσι. Ωραία. Όχι εδώ, θα... Έριξες την κάμερα. Απ' την άλλη θα κάνεις. Μην ρωτήσετε γιατί είναι γυμνά τα πατουσάκια. Είπαμε φορέσει κάλτσες, αλλά δεν φόρεσε. Τι να κάνουμε, περιμένετε να ξανακάνουμε την κάμερα. Περίμενε. Όχι από εδώ, την άλλη. Φίλοι μου λίγο. Γεια σας παιδιά. Ξανά ήρθαμε εδώ. Τέλος το ημιχρόνο. Σιγά, τέλος το ημιχρόνο. Τέλος. Δεν αλλάζουμε στήσεις. Κάναμε προπόνηση Σία και εγώ. Ήφερα νεράκι. Θα κάνουμε λίγο. Συγγνώμη
Συγγνώμη που δεν βλέπατε λίγο την μπάλα. Δεν το ξέραμε, τώρα το μάθαμε. Ναι. Περίμενε. Κάπως. Σιγά φύγε. Φύγε. Πού είναι η μπάλα. Ωραία, φέρε. Ποιος είχε πριν. Παιδιά, πέστε με πριν ποιος είχε. Και πριν ποιος είχε. Μπάλα. Ναι. Εδώ πέρα, δεν θα την αφήσω. Ωραία, δεν αλλάζω εσείς. Έβγαλε και το κομμάτι. Και την μπουζά. Πάρτε τέρμα πίσω. Τέρμα πίσω. 3. Μη βήσει. Μη. 3, 2, 1, πάμε. Κατευθείαν για ωραία μου. Το έχω πει. Chipshot. Έλα. Εδώ και στο εδώ. Ρεάλ μάθω. Ρεάλ. Φάνημε. Όχι. Ναι. Φύγε. Τι ρε μας. Εσύ θα είσαι στο δικό σου μέρος. Ωραία. Πάμε. Ξεκινάει. Εδώ. Όχι. Πάμε. Έξω το έχω. Εσύ. Άρχισε. 3, 2, 1. Πάμε. Τι την έκανα. Παιδιά, την έκανα τρίβλα. Ξέρετε την έκανα. Πάλι στη δικαιοσύνη. Την έκανα. Έτσι. Ήμουν έτσι. Τρέχει αυτή. Τρέχω εγώ. Κάνω έτσι. Πάω εδώ. Εδώ πέρα. Έτσι. Και προς τα πίσω. Δείχνω άλλη μία γιατί παίζει να μην είδατε. Είναι έτσι. Τρέχω στην μπάλα. Έτσι. Κρακ. Και έτσι. Με την μπάλα. Την τρίπλα ρε και την έπιασα. Πάμε. Δοκάρι και μέσα. Μέσα ήταν. Γκολ. Πάμε. Μετά θα το πούμε την μία. Μπράβο. Περίμενε. Συγγνώμη που έπεσε η κάμερα. Ξαναδιορθώσουμε.